κάθε φορά που ήμουν από κάτω ένιωθα ότι δεν ανήκω εδώ πέρα. Δεν ανήκω να βρίσκομαι από κάτω και να τραβάω βίντεο αυτόν που τραγουδάει. Ένιωθα ότι πρέπει να είμαι εγώ αυτός εκεί πάνω για να κάνω αυτό το show. Και μόλις βγήκε ο Παύλος, έγινε της πουτάνας. Της πουτάνας, σοβαρά. Δηλαδή, τέτοιο πράγμα δεν είχα ξαναδεί σε live. Και ειδικά να έρχεται από ελληνικά. Λοιπόν, Paul BG. Ναι, Έλα ρε, πού είσαι? πού είμαι? Δεν ξέρω που είσαι, αλλά πρέπει να βγεις να τραγουδήσεις τώρα. Καλά, ας μπει το intro και βγαίνω εγώ. Πω, τι μάλα. Τέλος πάντων, καλώς ήρθατε σε μια ακόμη συναυλία του Paul PG. Ελπίζουμε να περάσετε καλά και αυτή η βραδιά να σας μείνει αξέχαστη. Βέβαια, οι περισσότεροι που είστε εδώ πέρα ξέρετε ήδη τι περιμένετε να ακούσετε. Θα ακούσετε λίγο... και λίγο από το... Για να μην πολυλογούμε, υποδεχτείτε το... Δεν άκουσα τίποτα, είπα είμαστε όλοι εδώ απόψε! Αφήστε, έμαθα λίγο το λογοπίνιο. Δώστε. Έλα μαζί μου μια βραδιά. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Παύλος και πολλοί μπορεί να με ξέρετε ως Paul BG. Ο Paul BG είναι η μορφή του εαυτού μου που θέλει να δώσει χαρά σε όλο τον κόσμο, θέλει να δείξει ότι πρέπει να αγαπάς τον συνάνθρωπό σου και είτε είσαι πλούσιος είτε είσαι φτωχός μπορούμε όλοι να ζήσουμε σε μια όμορφη κοινωνία. Από μικρός μου άρεσε πολύ να παρακολουθώ τις συναυλίες των αγαπημένων μου τραγουδιστών κτλ. Έχω γνωρίσει σχεδόν όλους τους Έλληνες trappers αυτή τη στιγμή στην ελληνική σκηνή και κάθε φορά που ήμουν από κάτω ένιωθα ότι δεν ανήκω εδώ πέρα. Δεν ανήκω να βρίσκομαι από κάτω και να τραβάω βίντεο αυτόν που τραγουδάει. Ένιωθα ότι πρέπει να είμαι εγώ αυτός εκεί πάνω για να κάνω αυτό το show. Οπότε λοιπόν είπα να πάρω αυτό το μεγάλο βήμα και να ξεκινήσω τη μουσική. Οπότε λέω ότι για να ξεκινήσω πρέπει να κάνω κάτι που να το ακούσουν όλοι. Και κυρίες και κύριοι, να μην τα πολυλογώ, κάπως έτσι είπα να βγάλω το Κοζάνι. Το Κοζάνι είναι το τραγούδι το οποίο μέσα σε 2 απογεύματα έγινε το πιο viral τραγούδι στην πόλη μου. Κύρια απόφαση για το Κοζάνι ήταν ότι έπρεπε να κάνω κάτι το οποίο θα το ακούσουν όλοι. Το οποίο όποιος και να είσαι, σ' αρέσει δεν σ' αρέσει η rap μουσική, θα το ακούσεις και θα το ξέρεις κάπως. Μεγαλωμένος μέσα στην Κοζάνη δεν είχα τίποτα κι ήθελα τα πάντα. Τώρα τα έχω μεγάλα σκουβί. Μεγάλανε σαν ανεπάντο. Όχι δίπλα δεν είχα κανέναν μπρο. Τα πρώτα tracks που έχω είναι το Κοζάνι, το Bentley και το Διακοπές. Το Κοζάνι είναι το πρώτο track που έκανα, που το έκανα για να τραβήξω ουσιαστικά τα μάτια της Κοζάνης, της πόλης μου ουσιαστικά. Γιατί κάπως έπρεπε να γίνουμε viral, δεν γίνεται αλλιώς. Οπότε ναι, ξεκίνησε κάπως έτσι. Μεγαλωμένος μέσα στην Κοζάνη δεν είχα τίποτα και ήθελα τα πάντα. Ακούς δεν ακούς trap μουσική, αυτό το κομμάτι θα το ήξερες απ' έξω και ανακατοτά. Είτε ήσουν στο TikTok, είτε ήσουν στο Instagram, είτε ήσουν οπουδήποτε. Στη συνέχεια έβγαλα το Bentley. Το Bentley είναι ένα κομμάτι το οποίο το έκανα, πήρα τηλέφωνο το φίλο μου τον Απόλλωνα να το κάνουμε βίντεο κλιπ στο σπίτι μου. Πολύ τρελά σκηνικά. Βάλαμε το κινητό στο ταβάνι του μπάνιου, μας έπεσε κάτω το κινητό. Του πλήρωσα το τζαμάκι μετά. Δεν πιστεύω ότι έφταγα για αυτό το σκηνικό, αλλά δεν πειράζει. Bentley, το βίντεο κλιπ το ανακάλυψα σχετικά αργά και πρόσφατα να το ξανάδω ολόκληρο. Μου είχε αρέσει πάρα πολύ και σαν ραπ, αυτό που τον κοροϊδεύανε σε εισαγωγικά για το Κοζάνι, το εκμεταλλεύεται τέλεια και το κάνει στίχους στο Bentley και μου αρέσει πάρα πολύ εμένα. Όχι το, να το πω αυτό, σαρκασμός. Να ξέρω τι μου γίνεται. Rolls Royce στο αμάξι, μαλα fuck it, θέλω Bentley. Πόσους bitches έχεις στα DM, τους λέω plenty. Πόσα racks λες να έχει μέσα το Fendi. Έτσι ζω στα 17, πώς θα μες στα 20. Rolls Royce στο αμάξι, μαλα fuck it, θέλω Bentley. Πόσους bitches έχεις στα DM, τους λέω plenty. Πόσα racks λες να έχει μέσα το... Είμαστε τώρα πέρυσι κάπου στο φθινόπωρο και γυρνούσα με το Θωμά από το στούντιο του Ακανούβα. Τον πετυχαίνω στον δρόμο. Θυμάμαι να τον πετυχαίνουμε μαζί με τον Νίκο σε ένα μέρος κάπου random και να μας βάζει demo, ένα τραγούδι που το Κοζάνι, να μας το βάζει σε demo και είχαμε γουστάρει και εγώ και ο Νίκος Τάπα. Και του λέω, αύριο θα σε πάρω από το αυτί και θα πάμε στον Τακανούβα να το ηχογραφήσεις. Του είπαμε να το πάμε στούντιο, ξέρω εγώ, να το γράψουμε. Είχαμε πάει, είχαμε γράψει το κομμάτι, βγήκε γαμάτο και είχε κάνει τότε full bump στην Κοζάνη. Δηλαδή ακουγότανε παντού. Είτε αυτό ήταν
είτε αυτό το κάνανε κοροϊδευτικά είτε όχι. Όλοι ξέρουν, μεγαλωμένος μέσα στην Κοζάνη, δεν είχα τίποτα και ήθελα τα πάντα. Ο Παύλος για μένα είναι, δεν ξέρω πώς θα το θέσω, όχι αποκλειστικά ο πιο επαγγελματίας, θέλοντας να μειώσω κάποιον. Είναι ο πιο ξέρει τι του γίνεται, ξέρει τι ακούει ο κόσμος τώρα και έχει ένα χάρισμα το ότι δεν χρειάζεται κανέναν. Actually, Paul Pidjoulis είναι super showman. Δεν ξέρω τι φάση. Μπρο τραγουδούσε στον δρόμο, έμπαινε μέσα στα μαγαζιά. Για κάποιο λόγο δεν ξέρω γιατί τους ήξερε στα μαγαζιά και στα κλαμπ και το τι έκανε. Απλά έμπαινε μέσα Paul Pidjoulis και έλεγε Paul Pidji, what's up, θα τραγουδήσω, δώσε μου το μικρόφωνο εδώ. Τέλος πάντων τραγουδούσε εκεί όλο το κλαμπ, χόρευε. Ο Paul Pidji έχει εξελιχθεί πάρα πολύ από αυτό που πήραμε, δηλαδή από την πρώτη εικόνα που είχαμε μέχρι τώρα. Μουσικά έχει εξελιχθεί πάρα πολύ. Είναι το άτομο το οποίο έχει πάρα πολύ δυνατή ψυχολογία, γιατί είναι και λίγο δύσκολο τώρα να ακούς τόσα λόγια για το συγκεκριμένο άτομο από τον οποιοδήποτε, γιατί το κάθε είχε βγει και είχε πει το μακρύ του και το κοντό του. Και ο Μαν δεν έπεσε ποτέ, ρε φίλε. Δηλαδή ήταν πάντα εκεί, έλεγε αυτά που ήθελε να πει στα κομμάτια του. Ήταν πάντα ο χαρακτήρας που ήταν, δεν άλλαξε, δεν τον άλλαξε κάτι. Πάντα πάνω στη σκηνή θα ανέβαινε και θα είχε το πιο πολύ hype από όλους, δηλαδή θα ήταν μέσα στην ενέργεια. Είναι παιδί, ρε φίλε, που real, ξέρω εγώ, δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται να έχει τόσο hype για αυτό που κάνει. Το θέλει όντως αυτό που κάνει. Άλλη μία το ρεφρέν. Ναι. Οκ. Άλλη μία. Πάμε. Δεν το κάνεις έτσι πριν, bro, το έκανες πιο ένα. Τώρα το κόψεις λίγο στο τέλος. Για βάλτε μου πώς το είπα στο τέλος. Το επόμενο track ήταν το Διακοπές, που πιστεύω το Διακοπές ήταν ένα πολύ σοβαρό κομμάτι και γι' αυτό ήθελα και ένα πολύ σοβαρό βίντεο κλιπ. Οπότε ξαναπήρα τηλέφωνο το μάγκα μου τον Απόλλωνα. Τον είπα, μπρο, θα πάμε σε μια βίλα και θα το γυρίσουμε αυτό. Μου λέει, αδερφέ, τι λες, έχεις κάνει 2 κομμάτια, θα πας και θα κάνεις τέτοιο πράγμα. Όπως είσαι, του λέω, αύριο 7 η ώρα το προέρχομαι να σε πάρω από το σπίτι, λέω. Φυσκάσαμε εκεί με το βαν, τον απαγάγαμε. Υιοθετήσανε για 1 εβδομάδα. Με απαγάγανε 7 η ώρα το πρωί από το σπίτι μου. Fun story time, δεν καταλήξαμε στη βίλα από την πρώτη μέρα. Το πρώτο βράδυ κοιμηθήκαμε σε μια... Δεν θέλω να το πω τρόγλι, ρε φίλε. Δεν θέλω να το πω τρόγλι, αλλά κάπως έτσι ήτανε. Actually, δεν πήγαινε σε μια βίλα. Ήταν να πάμε στη βίλα, αλλά κάτι πήγε λάθος και καταλήξαμε να κοιμόμαστε σε μια τρόγλι. Ήρθε καλοκαίρι, πάμε διακοπές. Μωρό μου διάλεξε ποιον νησί θες. Αυτοί ζηλεύουν που βγάζουμε κες. Δες πως κοιτάνε όλοι το Mercedes. Μωρό μου σε κούκλα απόψε, ναι και το ξέρεις. Τα μάτια όλα τριγύρω, κλέβεις με αυτό το φόρεμα με. Το επόμενο track που όταν θα βγει αυτό το βίντεο θα έχει κυκλοφορήσει λέγεται Για μια βραδιά. Είναι ένα Greek remake του Moulaga, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Δυστυχώς θα είναι το μόνο κομμάτι που δεν θα έχουμε βίντεο κλιπ, διότι ετοιμάζω κάτι αρκετά μεγάλο που κυρίως είναι και ο λόγος αυτού του βίντεο. Και κυρίες και κύριοι, αυτό που ετοιμάζω είναι το καινούριο μου άλμπουμ, το οποίο θα έχει μέσα πολύ διαφορετικούς ήχους από αυτούς που έχετε συνηθίσει. Εντάξει, όλοι αυτό λένε τώρα, θα μου πεις τι διαφορετικό θα κάνεις εσύ. Ενώ πολύ διαφορετικούς ήχους από αυτούς που έχετε ακούσει από μένα. Έχει συναισθηματικά tracks, έχει bangers, έχει ό,τι μπορείς να φανταστείς, έχει μέσα αυτός ο δίσκος. Θα το δείτε και θα το καταλάβετε μόνοι σας. Από το δίσκο του Παύλου περιμένω αρχικά πολλά πράγματα. Θέλω έναν ολοκληρωμένο δίσκο με αρχή, μέση και τέλος. Και νομίζω το περιμένω κιόλας. Να βγάλει ένα τραγούδι που λέει λόγος να το μάθει όλη η Ελλάδα. Τον δίσκο τον έχω ακούσει ολόκληρο 2-3 φορές. Είναι κομμάτια τα οποία είναι πολύ καλά. Είναι κάποια τα οποία σίγουρα δεν περνάνε απαρατήρητα. Μ' αρέσει πάρα πολύ το στυλ που έχει επιλέξει γενικότερα και έχει σίγουρα πάρα πολύ μέλλον σε αυτό που θα κάνει. Ο δίσκος του Παύλου που αναμένεται να βγει είναι μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Μια δουλειά που είναι πολύ μπροστά για την ηλικία του. Πολύ ωραία δουλειά. Η αλήθεια είναι ξεκίνησε ως πλάκα το 10ωρο το session. Μέχρι που το πήρα λίγο σοβαρά και λέω: όχι, ρε μαλάκα, θα πάμε να το κάνουμε. Πήρα τηλέφωνο τον μάγκα μου, τον Τακανούβα, και του λέω: μπρο, θέλω ένα session. Με λέει: τι, το κλασικό, το 2 ωράκι το δικό μας. Όχι, του λέω: θέλω να σου κλείσω 10 ώρες. Με λέει: πλάκα κάνεις. Όχι, του λέω: 10 ώρες, λέω, θα κλειστούμε μέσα στο στούντιο, μπρο, θα κάνουμε ιστορία. Άλλη μια φορά σε παίρνω τηλέφωνο, μες στα μεσάνυχτα δεν απαντάς. Μες στο Maybach και μες στο Mayfair ξεκίνησα μόνος μου, δεν ήταν fair. Δεν παραπονιέμαι από πάντα, είχα φράγκα, με ζέστανε πάντοτε αυτό το Moncler. Τώρα όπου κι αν πάλι είναι συγχαρητήρια, όλοι αυτοί κάποτε λέγαν ποτέ. Τα πρώτα μου λεφτά από τη μουσική θέλω να τα μοιράσω στο μπάριο. Έβγαλα μια μουσική που ούτε και περίμενα ότι θα τη βγάλω ποτέ. Έβγαλα έναν άλλον Paul Pidji από αυτόν που έχει συνηθίσει ο κόσμος, η αλήθεια είναι. Για να δω ποιος το ξέρει με μία φωνή όλοι μαζί μου λέει 1, 2
Άλλη μια φορά σε παίρνω τηλέφωνο μες στα μεσάνυχτα, δεν απαντάς. Δεν ξέρω τι κάνεις τα βράδια, με ποιον είσαι έξω και με ποιον τριγυρνάς. Calling your phone like WhatsApp shawty. Κι αυτή το χορεύει σαν τη Μαρίνα Σάτι. Έρχεται στο Πολμπιτζι. Μες στο Maybach και μες στο Mayfair. Ξεκίνησα μόνος μου, δεν ήταν fair. Δεν παραπονιέμαι από πάντα, είχα φράγκα. Με ζέστανε πάντοτε αυτό το Moncler. Στακαρούμε φράγκαινες σαν πυραμίδες. Κανέτα μαξιά με ξένες πινακίδες. Μαύρα φημέ ούτε καν που μας είδες. Και μέσα στον κομβόλι κάνουν for free, freestyle, all day, all night. Paul BG, στο grind, φτιάχνω φάση, don't mind. Επιχειρήσεις, big. Άλλη μια φορά με ρώτα τι κάνεις, τους λέω τελεία κι ας μην είμαι. Έχω χάσει πλέον τον εαυτό μου, δεν ξέρω στα αλήθεια ποιος είμαι. Paul BG! Τι κάνεις εκεί κάτω ρε μαλάκα? Κάνε το άλμπουμ κι άσε τις μαλακίες ρε μαλάκα. Α ναι, έχουμε και ένα άλμπουμ κυρίες και κύριοι. Paul BG. Στακαρούμε φράγκαινες σαν πυραμίδες. Κανέτα μαξιά με ξένες πινακίδες. Μαύρα φημέ ούτε καν που μας είδες. Και μέσα στον κομβόλι κάνουμε σφήνες. Στακαρούμε φράγκαινες σαν πυραμίδες. Κανέτα μαξιά με ξένες πινακίδες. Μαύρα φημέ ούτε καν που μας είδες. Και μέσα στον κομβόλι κάνουμε